Στις πλαγιές του όρου Σόχη, στον Καφιρέα, σε υψόμετρο περίπου 1.000 μέτρων, βρίσκεται το αιωνώδιο δάσος του Καστανόλογγου. Ο Καστανόλογγος είναι ό,τι απέμεινε από τα αρχαία δάση άγριας καστανιάς στην ευρύτερη περιοχή της Νότιας Εύβοιας. Τα περισσότερα δέντρα του δάσους είναι 450 ετών. Το νεαρότερο δέντρο είναι περίπου 150 ετών. Τον τελευταίο αιώνα δεν είχε φυτρώσει καμιά νέα καστανιά και το δάσος χανόταν σιγά σιγά από γυρατιά. Η αλόγιστη εκμετάλλευση χώματος και ξυλίας και οι αρρώστιες αποδεκάτησαν τα υπάρχοντα δέντρα. Παράλληλα, η υπερβόσκηση εμπόδιζε το δάσος να αναπαραχθεί με το φυσικό του ρυθμό. Από το 1945 η έκταση του δάσους συρρικνωνόταν διαρκώς, έχοντας σήμερα απομείνει μόλις 240 στρέμματα. Το 2018 αναλάβαμε να υποστηρίξουμε ένα μακροχρόνιο και μεγαλόπνοο έργο, τη σωτηρία, την αναγέννηση και τον υπερδιπλασιασμό του Καστανόλογγου. Με συνολική επένδυση πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ και σε συνεργασία με το δασαρχείο και τους τοπικούς φορείς, ο στόχος μας είναι να φέρουμε εκ νέου ζωή σε 660 στρέμματα δάσους. Δημιουργήθηκε ένα δίκτυο δασικών δρόμων και αντιπυρικών ζωνών για πρόσβαση και πυροπροστασία, ενώ τοποθετήθηκαν πάνω από 13.000 μέτρα περίφραξης για προστασία των νέων δέντρων από τη βόσκηση. Τέλος, έγινε στρατηγική επιλογή των περιοχών για πύκνωση του δάσους και δημιουργία νέου δασικού ιστού. Επί 3 χρόνια γίνονταν συστηματική συλλογή σπόρων από τις άγριες καστανιές του δάσους και οι υγιείς σπόροι επιλέγονταν με μεγάλη προσοχή για καλλιέργεια στο φυτόριο. Η καλλιέργεια και η φροντίδα των νέων φυτών στο φυτόριο διαρκούσε έναν περίπου χρόνο. Τους πρώτους μήνες τα φυτά μεγάλωναν σε εσωτερικό χώρο, σε ελεγχόμενες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας. Στη συνέχεια μεταφέρονταν έξω για μερικούς μήνες για εξοικείωση με το φυσικό περιβάλλον. Έτσι γεννήθηκαν 30.000 υγιή νέα δεντράκια από τους σπόρους του δάσους. Οι νεαρές καστανιές σταδιακά μεταφυτεύοντας στις περιοχές αναδάσωσης. Τοποθετήθηκαν δεξαμενές άρδευσης και πάνω από 126.000 μέτρα δικτύου για το πότισμα όλων των νεαρών δέντρων. Σήμερα συνεχίζεται η συστηματική φροντίδα και προστασία των νέων δέντρων μέχρι να μπορέσουν να επιβιώσουν μόνα τους. Πλέον, το σχέδιο διάσωσης του Καστανόλογγου φαίνεται ότι αποδίδει καρπούς και νέες καστανιές μεγαλώνουν στο δάσος για πρώτη φορά μετά από 150 χρόνια. Προστατευμένος και φροντισμένος πλέον ο Καστανόλογγος ξαναζωντανεύει, ξεδιπλώνοντας την αρχαία μαγεία του. Ένα οραματικό κοινωνικό έργο της Πρινσίπια με χρονικό ορίζοντα πολλών εκατονταετιών, για το οποίο είμαστε όλοι περήφανοι.